Καλησπέρα κύριε Τριού, τρελό Γαϊδούρη στο Παρίσι αυτή τη φορά. Καλησπέρα κύριε Σότο Special. Πώς αισθάνεστε που είστε κοντά μας σήμερα? Πάρα πολύ ωραία, παρακολουθώ τις εκπομπές αυτές τις μέρες και ήθελα πολύ να μιλήσω. Σας ευχαριστούμε πάρα πολύ που δώσατε λίγο από τον χρόνο σας να μιλήσετε στο τρελό Γαϊδούρη Channel. Βεβαίως. Είμαστε μια σοβαρή εκπομπή από ό,τι καταλάβει. Γνωρίζω, ναι. Σήμερα ήταν να προσκαλέσουμε τον παππού, αλλά επικαλέσει λόγους επαγγελματικούς. Εμείς αυτά τα ακούμε λίγο βαρεσέ, νομίζουμε ότι φοβάται. Όχι, όχι, δεν θέλω να ξεκινάτε προκλητικά απέναντι στο τμήμα μας πρώτα απ' όλα. Όπως και ο χθεσινός συνάδελφός σας. Έτσι, ο γκουρού του Κάβερ. Ο γκουρού του Κάβερ έδωσε κάποιες απαντήσεις λίγο προκλητικές προς τον παππού, γιατί νομίζω ότι έχει σχηματιστεί μια κλίκα από τους πάνω. Τι γνώμη έχετε γι' αυτό? Δεν υπάρχει κλίκα εδώ πάνω. Εδώ υπάρχει μόνο αδελφική άμυλα, τίποτε παραπάνω. Εμείς δεν έχουμε κλίκα με κανέναν. Το κάθε δελτίο είναι ξεχωριστό, ο καθένας έβαλε ό,τι ήθελε. Αυτά τώρα γκουρού του Κάβερ και δεν ξέρω ποιοι αυτοί Τζίμι Χέντριξ, αυτά που λένε είναι για μένα βερεσέ τώρα. Εντάξει. Επειδή είπατε ότι κάθε δελτίο είναι ξεχωριστό, ήθελα να κάνω μια παρέμβαση σε αυτό. Ξέρω και εγώ, ξέρουν και οι υπόλοιποι ότι ο προηγούμενος νικητής, ο κύριος Δρίγας, είναι μάλλον ξάδερφός. Όχι, μάλλον είναι ξάδερφός μου, ναι. Το λέτε δηλαδή, το λέτε στον αέρα. Ο άνθρωπος είναι πρώτα απ' όλα μόνος επαγγελματίας που παίζει με εμάς. Δηλαδή ο άνθρωπος εργάζεται σε μια εφημερίδα πολύ εγκύρη, έτσι το κατέχει. Τώρα δεν είναι μπροστά σε τηλεοράση και γράφει τυχαία στοιχήματα και τέτοια, έτσι. Το έχει ο άνθρωπος και γι' αυτό κέρδισε. Ναι, αλλά ήταν προηγούμενος νικητής, είστε ξάδερφός του, οι άλλοι είναι φίλοι σας. Εντάξει, όλοι κάτι γίνεται εδώ πέρα. Όχι, όχι, αυτά εγώ τα ακούω βερεσέ. Δεν υπάρχει τίποτα. Δεν υπάρχει τίποτα στημένο. Η ομάδα του Πρεμιέρ είναι καθαρή. Δεν μπορείτε να τσεκάρετε. Το τρελό Γαϊδούρη πρώτα απ' όλα το πιστευόμαστε όλοι. Γι' αυτό και είναι το πιο έγκυρο. Ναι, συμμετέχουμε και στο διαγωνισμό. Λοιπόν, να ξεκινήσουμε. Χθες ήταν άσχημα τα αποτελέσματα. Τι γνώμη έχετε γι' αυτό? Εντάξει, 4/8. Η Κομεχάγη εκεί μας έκανε το περίεργο. Περίμενα εκεί. Δύο γυναίκες όμως. Η γυναίκα ήταν για την άλλη φορά. Θυμάστε, το Παϊκό πήγαινε η γυναίκα μπροστά τόσες μέρες και μετά μπετσώσαμε. Ο Νούκας λείπει όμως αυτή τη φορά. Ο Νούκας, αυτό είναι το. Ο Νούκας λείπει και η τελευταία θέση δεν θα υπάρχει. Εγώ πιστεύω ότι η τελευταία θέση θα την έχει και αυτή τη φορά αυτό στο δελτίο και όχι ο αδερφός του. Θα βγει τελευταίος. Μα είναι ένας άνθρωπος το οποίο του λες τι ομάδα είσαι και σου απαντάει αλφαβήτα θετικό. Νομίζω ότι τον ρωτάς για το αίμα. Δηλαδή, τι να πεις τώρα για το Τζίμι Χέντριξ? Νομίζω ότι με αυτά που λέτε προκαλείται ο Τζίμι Χέντριξ. Ας δούμε τι θα μας πει. Τον προκαλούμε, αφού είναι άμπαλος άνθρωπος. Πιθανοί νικητές, πιθανοί τελευταίοι νικητές. Βάζω το Ρίγα μπροστά. Σημαία ο Ρίγας, εντάξει. Εννοείται. Είπαμε, είναι επαγγελματίας, το έχει. Τώρα για τελευταίο δεν ξέρω. Το ζαχαροπλαστείο όμως βλέπω να πατώνει. Είναι πολύ προκλητικό. Πιστεύω ότι προσπαθεί να κερδίσει τα χαρτιά το παιχνίδι και όχι να το πάρει στο. Νομίζω δηλαδή ότι υπάρχουν κάποιες συμμαχίες. Συμμαχίες είναι στα παρασκήνια. Η βαθμολογία δεν αλλάζει. Είναι πεντακάθαρος διαγωνισμός, δεν υπάρχουν παρασκήνια και τέτοια. Το ελπίζω. Αν και ο Τζίμι Χέντριξ έβαλε το δελτίο του όπως είπε, όπως κατήγγειλε και θέλω να τη δω την καταγγελία γραπτά, ο γκουρού του Κάβερ, έτσι. Ότι το έβαλε μετά τη λήξη του διαγωνισμού. Τέλος πάντων, εμείς δεν έχουμε πρόβλημα με αυτά. Δεν μπορεί να τα αποδείξει αυτά. Εδώ είμαστε. Δεν έχουμε πρόβλημα με αυτά. Λέμε αλήθειες μόνο. Ας δούμε τι θα γίνει και εντάξει. Άμα κερδίσει μπορεί να το κάνουμε στα χαρτιά. Φέτος στο διαγωνισμό ψήφια συμμετοχές. Ναι, προηγούμενο. Νομίζω ότι οφείλεται. Στην πανήρη επιτυχία, το τρελό Γαϊδούρη όφησε το διαγωνισμό, το πέταξε στα επόμενα παγκόσμια και θα ξεφύγουμε πολύ μπροστά. Πάμε στοίχημα γιατί δεν είμαστε μεγάλη ομάδα. Δηλαδή και στο πάθο τρελό Γαϊδούρη. Άνετα. Τρελό Γαϊδούρη διαγωνισμός. Τρελόγαϊδούρη.blogspot.com. Όλοι μέσα. Πάμε στοίχημα κατευθείαν. Ναι, ναι. Υπάρχουν κάποιες συμμετοχές που είναι διπλές, δηλαδή κάτι έχουν ακουστεί ότι γράφουν με δύο δελτία διαφορετικά ονόματα ίδια άτομα, κάτι τέτοια. Δεν ξέρω αν συγκρατεί, είδαμε και το Θανασά την προηγούμενη φορά, από Θανασάς 1, 2, πατέρας, μάνα, γιος, δεν ξέρω. Τώρα τι βγήκε τρίτος τέταρτος. Τι να μου πείτε. Λοιπόν, να γυρίσω. Πείτε μια πρόβλεψη. Εκτός αν το. Μην μας πείτε πάλι το Ρίγα το ξέρουμε. Θα βάλω το Σπάι και το Τσιό. Ο Τσιό είναι πολύ μπροστά, πιστεύω. Και ο Σπάι. Κάτι για τους θαυμαστές του τρελού Γαϊδουρίου, τι έχετε να πείτε? Αγαπάμε το τρελό Γαϊδούρη. Και τι άλλο να πούμε? Να μπαίνετε κάθε μέρα.